Καλησπέρα. Λοιπόν, μέσα στον επόμενο μήνα βλέπουμε μία νέα αρχή και μέσα στους επόμενους 3 μήνες αυτή η αρχή θα φέρει μία πολύ όμορφη προσφορά. Μία προσφορά για κάποιους ρομαντική ή την προσφορά θα την κάνει ένα άτομο που έχει πολύ ρομαντισμό μέσα του. Είναι μία αλλαγή που θα γίνει στη ζωή σας, η οποία θα σας κάνει να νιώσετε πολύ όμορφα, θα έχετε ξανά αυτοπεποίθηση και θα σας δώσει την ευκαιρία να πραγματοποιήσετε ένα όνειρο που έχετε. Λοιπόν, κάποιος σας βγάζει από μια πολύ δύσκολη περίοδο. Η ζωή σας ήταν γεμάτη στρες και ψυχολογικό αλλά και σωματικό. Έχετε κουραστεί πολύ με την καθημερινότητά σας. Οπότε αυτή η νέα αρχή θα σας ξεκουράσει. Λοιπόν, έχουμε το 3 ραβιών, το νέο κούπα, που βλέπουμε τα σχέδια που θα κάνετε για το μέλλον σας. Πολύ όμορφη διάθεση. Θα έχετε έτσι την θέληση να ταξιδέψετε, να ανακαλύψετε ίσως νέα χόμπι, κάποιοι ίσως να θέλετε να αλλάξετε την καθημερινότητά σας. Έχουμε την αυτοκράτηρα και το νέο των ραβιών. Γενικά βλέπουμε μεγάλο ενθουσιασμό μέσα σας. Θα νιώθετε πολύ όμορφα με τον εαυτό σας. Είναι μία ευκαιρία που όταν την αξιοποιήσετε αλλάζει πολύ η ζωή σας. Τώρα αυτή η ευκαιρία τι θα μπορούσε να είναι? Λοιπόν, είναι μια ευκαιρία που περιμένατε με το 4 κούπα, όπου όταν θα σας δοθεί δεν θα την αρπάξετε κατευθείαν. Θα σκεφτείτε πολύ πριν τη δεχτείτε. Την προσφορά την κάνει ο βασιλιάς κούπα, μια ενέργεια όπου κρύβει συναίσθημα, ζεστασιά και αποφασιστικότητα. Για κάποιους είναι ρομαντικό το μήνυμά μας. Με το αστέρι είτε είναι μια ρομαντική σχέση την οποία ελπίζατε να συμβεί κάποια στιγμή στη ζωή σας, σαν ένα όνειρο που πραγματοποιείται. Οπότε έχουμε ουσιαστικά την όριμη ενέργεια του βασιλιά και επίσης έχουμε και την πιο παιχνιδιάρικη που κρύβεται στον υπότη και στον νέο κούπα. Είναι ένα άτομο που είτε ή μάλλον που συνδυάζει και ωριμότητα και παιχνιδιάρικη διάθεση. Είναι αυτό ακριβώς που ευχόσασταν να βρείτε στο άτομο με το οποίο θα είστε μαζί. Όπως είπα, έχετε κουραστεί με την καθημερινότητά σας, έχετε κουραστεί να είστε μόνοι, να τα κάνετε όλα μόνοι. Όχι ότι δεν περνάτε καλά και μόνοι σας, απλά είστε σε μια φάση που θα θέλατε να μοιραστείτε τη ζωή σας και με ένα άλλο άτομο. Αυτό το άλλο άτομο έρχεται από ένα άλλο μέρος και έρχεται με αποφασιστικότητα για να σας κερδίσει. Είστε αυτή τη στιγμή στην ενέργεια της αυτοκράτηρας, που η αυτοκράτηρα έχει μέσα της και αυτοπεποίθηση, ξέρει ποια είναι, ξέρει ότι είναι όμορφη μέσα και έξω και απλώς περιμένει
αυτό που θέλει να εμφανιστεί, δεν κυνηγάει, είναι σε ένα σημείο που μόνο δέχεται ομορφιές στη ζωή της. Δέχεται μόνο καλά πράγματα, αποφεύγει τα αρνητικά. Οπότε μέσα στον επόμενο μήνα έρχεται μια ρομαντική πρόταση η οποία θα εξελιχθεί μέχρι και τους επόμενους 3 μήνες. Οπότε για όσους ενδιαφέρεστε για μια ρομαντική σχέση, η γνωριμία γίνεται τον πρώτο μήνα και μέχρι τον 3ο μήνα σιγά σιγά θα εξελίσσεται. Δεν είναι κάτι που θα εξελιχθεί γρήγορα. Θα θελήσετε να γνωρίσετε καλά αυτό το άτομο μέχρι έτσι να αφεθείτε σε αυτή την καινούρια σχέση. Και με το 9 νομισμάτων βλέπουμε ότι είναι ένα όνειρο πραγματοποιητή, είναι η ευχή που είχατε, η οποία θα σας κάνει να νιώσετε μεγάλη ικανοποίηση ότι πλέον τα έχετε καταφέρει, έχετε καταφέρει και εσείς να ζήσετε αυτή την όμορφη αγάπη, την ισορροπημένη, που και δίνετε, έτσι, μπορείτε να δώσετε συναίσθημα αλλά και να πάρετε και εσείς. Οπότε η σχέση που πάντα θέλατε εμφανίζεται μέσα στον επόμενο μήνα και θα εξελιχθεί μέχρι και τον Δεκέμβριο.